Μόνα Λίζα. Το μεγαλύτερο και σπουδαιότερο έργο του Λεωνάρντο ντα Βίντσι. Η γυναίκα με το μυστηριώδες χαμόγελο. Ποια μπορεί να ήταν, γιατί ο ντα Βίντσι δέχτηκε να τη ζωγραφίσει και τι βλέπουμε στον πίνακα? Ο ζωγράφος και ιστορικός Τζόρτζιο Βαζάρι ανέφερε πως ο Λεωνάρντο ανέλαβε να ζωγραφίσει για τον Φραντσέσκο ντελ Τζοκόντο το πορτρέτο της συζύγου του, της Μόνα Λίζα. Όποιος επιθυμούσε να δει πόσο απόλυτα μπορούσε η τέχνη να μιμηθεί τη φύση, ήταν ικανός να το αντιληφθεί κοιτάζοντας αυτό το πορτρέτο. Ο Βαζάρι αναφερόταν στην Λίζα ντελ Τζοκόντο, μέλος μιας διακεκριμένης οικογένειας, τους Γκεραρντίνι, η οποία γεννήθηκε το 1479. Στα 15 της παντρεύτηκε τον Φραντζέσκο ντελ Τζοκόντο, ένα μέλος της πλούσιας οικογένειας Τζοκόντο, η οποία έκανε εμπόριο μεταξιού. Ο Φραντζέσκο είχε έναν δίχρονο γιο από την πρώτη του σύζυγο που την είχε χάσει 8 μήνες νωρίτερα. Η Λίζα και ο Φραντζέσκο μέχρι το 1503 είχαν κάνει 2 γιους. Περίπου την ίδια εποχή ανέδεσε στον Λεωνάρντο να ζωγραφίσει το πορτρέτο της συζύγου του. Τι έκανε όμως τον Λεωνάρντο να αποδεχτεί την παραγγελία? Εκείνη την εποχή αγνοούσε τις οικεσίες επιφανών προστατών των τεχνών να κάνει τα πορτρέτα τους και ήταν απορροφημένος με επιστημονικές αναζητήσεις. Επίσης, ο Λεωνάρντο συχνά δεν ολοκλήρωνε τις παραγγελίες και αυτό δημιουργούσε διενέξεις με τον πατέρα του Πιέρο ντα Βίντσι, ο οποίος τον βοηθούσε οικονομικά. Ένας λόγος μπορεί να ήταν η οικογενειακή φιλία. Ο πατέρας του ήταν επί χρόνια συμβολιογράφος του Φραντσέσκο ντελ Τζοκόντο και τον είχε εκπροσωπήσει πολλές φορές σε νομικές διαμάχες. Το πιθανότερο ήταν ότι ο Λεωνάρντο ανέλαβε να ζωγραφίσει τη Μόνα Λίζα επειδή το ήθελε. Ήταν μια άσημη γυναίκα και όχι κάποια διάσημη ευγενής ιερωμένη ηγεμόνα που θα είχε τις δικές της απαιτήσεις. Θα μπορούσε να την ζωγραφίσει όπως εκείνος ήθελε. Ο Βαζάρι γνώριζε τον Φραντσέσκο και την Λίζα καθώς επισκεπτόταν επανειλημμένα τη Φλωρεντία μεταξύ του 1527 και 1536, ενώ έγινε και φίλος και με τα παιδιά τους. Στην πρώτη έκδοση του έργου του το 1550, τα παιδιά βρίσκονταν ακόμα εν ζωή. Αν έκανε λάθος και δεν ήταν η Λίζα, θα μπορούσαν συγγενείς και φίλοι της Λίζα να του το επισημάνουν. Το 1568, στη δεύτερη έκδοση του βιβλίου του, έκανε πολλές άλλες διορθώσεις, αλλά η ιστορία της Μόνα Λίζα δεν άλλαξε. Το 1517, ο Αντώνιο ντε Μπεάτης, γραμματέας του καρδινάλιου Λουίτζι της Αραγώνας, επισκέφθηκε τον Λεωνάρντο στο εργαστήριο του στη Γαλλία. Στο ημερολόγιό του κατέγραψε πως είδε 3 πίνακες: τον Άγιο Ιωάννη τον Βαπτιστή, την Παρθένο και τον μικρό Ιησού με την Αγία Άννα και το πορτρέτο μιας φλωρεντινής κυρίας. Αυτό δείχνει πως το πορτρέτο δεν ήταν κάποιας διάσημης ευγενούς ή ιερωμένης ηγεμόνα, αλλά μιας γυναίκας όπως η Λίζα ντελ Τζοκόντο. Ο ντε Μπεάτης όμως ανέφερε ότι ο πίνακας είχε γίνει υπό την παρακίνηση του Τζουλιάνο των Μεδίκων. Αλλά όταν ο Λεωνάρντο άρχισε να ζωγραφίζει τον πίνακα, ο Τζουλιάνο δεν είχε γίνει ακόμα προστάτης του Λεωνάρντο και το 1503 είχε εξοριστεί από τους πολιτικούς ηγέτες της Φλωρεντίας και ζούσε στο Ουρμπίνο και τη Βενετία. Ορισμένοι υποστηρίζουν ότι ο πίνακας απεικόνιζε μια από τις ερωμένες του, αλλά καμία από τις γνωστές ερωμένες του δεν ήταν φλωρεντινή κυρία, και όσες ήταν αρκετά διάσημες θα τις είχε αναγνωρίσει ο ντε Μπεάτης αν ήταν το θέμα του πίνακα. Μια πιθανότητα όντως να παρακίνησε ο Τζουλιάνο τον Λεωνάρντο να ζωγραφίσει τον πίνακα ήταν η εξής. Ο Τζουλιάνο και η Λίζα είχαν γεννηθεί την ίδια χρονιά, το 1479, και γνωρίζονταν μέσω των οικογενειών τους. Στα 15 τους, ο Τζουλιάνο αναγκάστηκε να φύγει από τη Φλωρεντία, ενώ μετά από μερικούς μήνες η Λίζα παντρεύτηκε τον ηλικιωμένο χήρο Φραντσέσκο ντελ Τζοκόντο. Ίσως όταν ο Λεωνάρντο πέρασε από τη Βενετία το 1500, να του ζήτησε ο Τζουλιάνο να φτιάξει μια προσωπογραφία της, ή όταν ο Λεωνάρντο πήγε στη Ρώμη με τον ημιτελή του πίνακα, ο Τζουλιάνο, προστάτης του τότε, να του ζήτησε να τον ολοκληρώσει. Αυτό δεν έρχεται τόσο σε αντίφαση στην ιστορία που θέλει τον Φραντσέσκο ντελ Τζοκόντο να παραγγέλνει τον πίνακα, και ίσως προσφέρει έναν ακόμα λόγο γιατί ο Λεωνάρντο δεν παρέδωσε ποτέ τον πίνακα στον Φραντσέσκο. Το όνομα Μόνα Λίζα αποτελεί σύντμηση του Μαντόνα ίσον κυρία Λίζα. Επίσης αποκαλείται και Τζοκόντα. Με αυτό το όνομα καταγράφεται ο πίνακας στην απογραφή των υπαρχόντων του προστατευόμενου από τον ντα Βίντσι Σαλάι,
το 1525, κάτι που ενισχύει τη θεωρία πως Μόνα Λίζα και Τζοκόντα είναι το ίδιο έργο. Πρόκειται για λογοπαίγνιο με το όνομά της, κάτι που γενικά άρεσε στον Λεωνάρντο να κάνει και σημαίνει η εύθυμη, η αστεία. Επίσης, το 2005 ανακαλύφθηκε μια σημείωση του Αγκοστίνο Βεσπούτσι, ο οποίος ήταν κληρικός και βοηθός του Νικολό Μακιαβέλη, ο οποίος είχε συνεργαστεί με τον Νταβίντσι, την οποία έγραψε το 1503 και ανέφερε την κεφαλή της Λίζα ντελ Τζοκόντο ως έναν από τους πίνακες που επεξεργαζόταν εκείνη την εποχή ο Λεωνάρντο. Ο Λεωνάρντο Νταβίντσι απεικονίζει τη Λίζα καθισμένη σε μια στοά. Η βάση από τους κύονες ίσα φαίνονται στα άκρα του πίνακα και τα χείρα της είναι διπλωμένα ακουμπώντας τον βραχίωνα του εδράνου της. Ο Λεωνάρντο αφιέρωσε μεγάλο μέρος της ζωής του στην μελέτη του φωτός, της σκιάς και της οπτικής. Στη Μόνα Λίζα έκανε το φως να έρχεται από ψηλά και ελαφρώς αριστερά. Αλλά επειδή κάθεται σε στοά, μπορούμε να θεωρήσουμε πως η στοά ήταν ανοιχτή στο πλάι της. Ερώτημα είναι τα ανύπαρκτα φρύδια της Λίζα, καθώς ο Βαζάρης στην περιγραφή του τα εκθίασε δεόντως. Χαρακτηριστικά έγραψε: τα φρύδια, επειδή κονίζονται έτσι ώστε οι τρίχες να εκφύονται από τη σάρκα και να αναπτύσσονται πυκνά σε ένα σημείο και αραιά σε άλλο, και καμπυλωτά ανάλογα με τους πόρους του δέρματος, δεν θα μπορούσαν να είναι πιο φυσικά. Στο σημείο που θα έπρεπε να βρίσκονται τα φρύδια υπάρχουν δύο αμυδρά και θολά μπαλώματα. Ο Λεωνάρντο τα ζωγράφησε πάνω σε ένα στρώμα λαδιού, το οποίο είχε στεγνώσει εντελώς και ίσως σβήστηκαν την πρώτη φορά που καθαρίστηκε ο πίνακας. Ο Γάλλος ειδικός Πασκάλ Κοτέ έκανε σαρώσεις υψηλής ευκρίνειας χρησιμοποιώντας φίλτρα φωτός και ανακάλυψε μικροσκοπικά ίχνη από τα φρύδια που υπήρχαν αρχικά. Ο Λεωνάρντο Νταβίντσι, από την εποχή που ήταν μαθητευόμενος στο εργαστήρι του Βερόκιο, ήταν ιδιαίτερα παρατηρητικός με τις διπλώσεις των υφασμάτων. Το φόρεμα της Λίζα φουσκώνει ελαφρά και το φως πέφτει στις κάθετες τσακίσεις και πιέτες. Τα μανίκια της είναι ζαρωμένα με τη λάμψη τους και το μουσταρδί χάλκινο χρώμα. Το ντεκολτέ της ξεκινάει με δύο συρίτια σπυροειδούς σχήματος και ανάμεσά τους είναι συναρμοσμένοι χρυσαφένιοι κύκλοι. Το από κάτω κέντημα αποτελείται από μια σειρά σταυρούς, καθέναν από τους οποίους χωρίζουν από τον επόμενο δύο εξάγωνες σπήρες. Τα μαλλιά της είναι καλυμμένα με ένα διαφανές αραχνοήφαντο πέπλο που φορούσε ως σύμβολο αρετής. Το τοπίο πίσω από τη Λίζα το βλέπουμε από ψηλά. Οι γεωλογικοί σχηματισμοί και τα ομιχλώδη βουνά αποτελούν μίξη επιστήμης και φαντασίας. Το άγωνο και ανώμαλο έδαφος που θυμίζει προϊστορικές εποχές συνδέεται με το παρόν μέσω μιας αψιδωτής γέφυρας, η οποία εκτείνεται από τη μία όχθη του ποταμού ως την άλλη πάνω ακριβώς από τον αριστερό ώμο της Λίζα. Η γραμμή του ορίζοντα φαίνεται να βρίσκεται ψηλότερα και μακρύτερα στη δεξιά πλευρά από ό,τι στην αριστερή και η γη φαίνεται σαν να συστρέφεται. Ο Λεωνάρντο ενστερνιζόταν την αναλογία μεταξύ του μακρόκοσμου της φύσης και του μικρόκοσμου του ανθρώπινου σώματος. Η γη ρέει προς τη Λίζα και ενώνεται μαζί της. Η φιδωτή ροή του ποταμού στα δεξιά της φαίνεται να ενώνεται με το μεταξωτό μαντίλι που καλύπτει τον αριστερό της ώμο. Στην αριστερή πλευρά του πίνακα, ο φιδωτός δρόμος στρίβει σαν να θέλει να συνδεθεί με την καρδιά της. Το φόρεμά της, ακριβώς κάτω από τον μπούστο της, κυματίζει και πέφτει στον κορμό της σαν καταράκτης. Καθώς την κοιτάζουμε, το χαμόγελο δείχνει άλλες φορές λιγότερο και άλλες φορές περισσότερο έντονο. Την εποχή που ο Λεωνάρντο τελειοποίησε το χαμόγελο της Λίζα, περνούσε τα βράδια του στο νεκροτομείο κάτω από το νοσοκομείο Σάντα Μαρία Νουόβα, αφαιρώντας το δέρμα από πτώματα και αποκαλύπτοντας μύες και νεύρα. Ανέλυε κάθε δυνατή κίνηση του προσώπου που όριζε την προέλευση κάθε νεύρου που ελέγχει τους μύες του. Ο Λεωνάρντο είχε ανακαλύψει πως ο μυς που σχηματίζει το κάτω χείλος είναι υπεύθυνος για το σούφρωμα των χιλιών. Αν σουφρώσετε το κάτω χείλος, θα δείτε ότι ισχύει. Μπορεί να σουφρώσει μόνο του, αλλά είναι αδύνατο να σουφρώσετε μόνο το άνω χείλος. Είχε ανακαλύψει διαφορετικούς μύες για τις κινήσεις των χιλιών. Το χαμόγελο περιλαμβάνει και άλλα επιστημονικά στοιχεία. Ο Λεωνάρντο μελετούσε οπτική και βρήκε ότι οι ακτίνες φωτός δεν συγκλίνουν σε ένα μοναδικό σημείο μέσα στο μάτι. Αντίθετα, προσπίπτουν σε όλη την επιφάνεια του αμφιβληστροειδούς χιτώνα. Η κεντρική περιοχή του αμφιβληστροειδούς, το βοθρείο, είναι καλύτερη στον εντοπισμό χρωμάτων και μικρών λεπτομεριών και η περιοχή γύρω από το βοθρείο είναι καλύτερη στον εντοπισμό σκιών και τόνων του λευκού και του μαύρου. Όταν κοιτάζουμε ένα αντικείμενο που βρίσκεται μπροστά μας, φαίνεται πιο εύκρινες.
όταν το κοιτάζουμε περιφερειακά με την άκρη του ματιού μας, εμφανίζεται λίγο θολό. Ο Λεωνάρντο λοιπόν δημιούργησε ένα χαμόγελο που μας διαφεύγει όταν προσπαθούμε έντονα να το διακρίνουμε. Οι λεπτές γραμμές στις γωνίες του στόματος της Λίζα είναι ανεπαίσθητα στραμμένες προς τα κάτω. Αν εστιάσετε το βλέμμα στο στόμα, ο αμφιβληστροειδής εντοπίζει αυτές τις μικρές λεπτομέρειες ή τα λεπτά περιγράμματα, οπότε η Λίζα φαίνεται να μην χαμογελάει. Αν όμως μετακινήσετε το βλέμμα και κοιτάξετε τα μάτια, τα μάγουλα ή κάποιο άλλο σημείο του πίνακα, θα δείτε το πρόσωπο με την περιφερειακή όραση. Θα φαίνεται λίγο θολό. Θα βλέπετε τις σκιές και το απαλό σφουμάτο στην άκρη του στόματος να κάνουν τα χείλη της Λίζα να στρέφονται προς τα πάνω σε ένα ανεπαίσθητο χαμόγελο. Έτσι το χαμόγελο εμφανίζεται εντονότερα όσο λιγότερα συνειδητά το αναζητά κανείς. Ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι δεν παρέδωσε ποτέ τον πίνακα, ούτε έλαβε κάποια αμοιβή και τον κουβαλούσε μαζί του στη Φλωρεντία, στο Μιλάνο, στη Ρώμη και στη Γαλλία και τον εμπλούτιζε και τον τελειοποιούσε έως το θάνατό του στις 2 Μαΐου 1519 στο Λόκλισε στη Γαλλία.